Καλησπέρα από τον όμορφο κόλπο της Γέρας. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Έτρεχαν πολλά project αυτό το καιρό και ακόμα τρέχουν βασικά. Πέσανε μαζεμένες παραγγελίες. Ετοιμάζω το Patreon που άνοιξε σήμερα. Και θέλω να σας πω ότι το Patreon άνοιξε κανονικά σήμερα. Έχουν ανεβεί ήδη τα 2 πρώτα βίντεο για τον Άγιο Γεώργιο. Είναι συνολικά 7-8 βίντεο, είναι πάνω από 3 ώρες, μπορεί και 4, δεν θυμάμαι ακριβώς. Με όλες τις λεπτομέρειες, με πάρα πολλή ανάλυση, με τα χρώματα, πώς τα φτιάχνουμε, δείχνω τα πάντα. Ακόμα και τις μίξεις των χρωμάτων, την ποσότητα δηλαδή, τη βλέπετε πόσο βάζω. Να πω κάτι σημαντικό, γιατί είδα ότι αυτοί που γράφηκαν ήδη μερικοί δεν το πρόσεξαν. Όταν κάνετε εγγραφή στο Patreon, είναι καλύτερα για σας, εγώ δεν έχω κανένα κέρδος από αυτό, να κάνετε εγγραφή μέσω του site του Patreon. Δηλαδή να μπαίνετε από το browser, είτε το Google έχετε το Chrome, είτε το Firefox, Safari, οτιδήποτε έχει ο καθένας. Γιατί αν μπείτε από την εφαρμογή, είτε Play Store είτε Apple, ειδικά αυτοί που έχουν iPhone πληρώνουν ακόμα παραπάνω, σας χρεώνει ένα 30% σαν ταρίφα, επειδή έχετε την εφαρμογή τους κατεβάσει από το Play Store της εκάστοτε εταιρείας. Να πω λίγο για τα tier. Το πρώτο tier είναι τα αμφίβολα, που θα ανεβαίνουν πολλά αμφίβολα. Εκεί πέρα έχω ανεβάσει ήδη 3 νομίζω, θα ανεβούν και άλλα σύντομα, τα οποία θα ανεβαίνουν και μεμονωμένα για όποιον δεν θέλει να κάνει εγγραφή και θέλει μόνο το αμφίβολο. Μπορεί να το κατεβάζει με ένα πολύ μικρό κόστος. Αυτό είναι το πρώτο tier. Το δεύτερο tier είναι η Ακαδημία. Είναι τα βιντεομαθήματα που είναι σε πολύ καλή ανάλυση, είναι σε μεγάλη διάρκεια, δεν είναι σε πολύ γρήγορο time-lapse ώστε να βλέπετε την κίνηση του πινέλου και τα πάντα αναλυτικά. Και είναι όλα τα μαθήματα και αυτά που θα ανεβούν τώρα που κάνω μοντάζ, που έχω ήδη το υλικό και απλά κάνω το μοντάζ τώρα και τα ανεβάζω ένα-ένα. Και τα επόμενα θα είναι σε πλήρη ανάλυση, με κάθε βήμα επεξηγημένο 100%. Νομίζω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Ήδη έχω καλά σχόλια από αυτούς που μπήκανε. Και το τρίτο tier είναι με feedback, δηλαδή με διόρθωση που θα γίνεται μια φορά τη βδομάδα, όπως το γράφω. Τα γράφω όλα αυτά που σας λέω, τα γράφω αναλυτικά και μέσα στο Patreon να τα μπείτε και μπείτε στα επίπεδα, τα tier που έχει εκεί μέσα. Γράφει αναλυτικά τι προσφέρει το καθένα. Το τρίτο tier, το πιο μεγάλο που έχω προς το παρόν, θα δούμε για μετέπειτα πώς θα πάει. Έχω μόνο 5 θέσεις διαθέσιμες για να το προλαβαίνω να απαντάω. Και όπως γράφω και στην επεξήγηση από κάτω στο Patreon, οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις θα γίνονται μια φορά τη βδομάδα για να μπορώ να σας προλαβαίνω. Και πάντα θα είναι βασισμένες απάνω στα έργα που έχω ανεβάσει εγώ, εννοείται, για να μπορώ να σας εξηγήσω. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουν τα βίντεο στο YouTube. Έχουμε να τελειώσουμε τον Χριστό Μέγα Αρχιερέα σε live που είχαμε ξεκινήσει την τελευταία φορά, το τελευταίο βίντεο που είχα φτιάξει. Το έχω κρατήσει για να το κάνουμε σε live, απλά πρέπει να βρω χρόνο που τώρα είναι υπερβολικά περιορισμένος. Αλλά δόξα τω Θεώ θα το κανονίσουμε και αυτό. Αυτά από μένα. Ό,τι απορία έχετε μπορείτε να ρωτήσετε στα σχόλια από κάτω για το Patreon και να μπείτε μέσα να το τσεκάρετε. Μπορείτε να γίνετε, όσοι δεν είστε μέλη, να γίνετε δωρεάν μέλη και να δείτε τι προσφέρω στα πακέτα.
και να γίνετε συνδρομητές και εκεί, αν θέλετε. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ όλους. Ήδη μπήκαν αρκετά άτομα, που αυτό σημαίνει ότι με εμπιστεύεστε και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Και τα λέμε σύντομα, ελπίζω. Γεια σας.